Faites attentif aux éventuelles chutes d'objets à l'ouverture des coffres bagages. Θα πρέπει να είναι πολύ καιρό στις υπηρεσίες για να μην καλά είναι, ό,τι είναι καλά είναι, αλλά όμως το μεράκι είναι εκδηλώνεται, είναι κάτι που του αρέσει. Αυτό λέω μια μέρα, δεν με και με πλοίο, τι μου λένε. Désarmement des toboggans. Vérification de la porte autorisée.